Γεια σας παιδιά, είμαι ο Μάνος και σήμερα θα παίξουμε Modern Warfare 2 με το φίλο μας ο Γιάννη. Γεια σου Γιάννη. Γεια σας παιδιά. Λοιπόν, θα έχω το strike. Ωραία μαλάκα. Κάτσε ρε το strike σου λέω. Ωραία. Predator, Hermia, Kerpa. Μισάωρο Ναι ρε. Ρίχτω, όποτε θες. Ωραία. Waiting connection 10. Sniper πάμε ή κανονικά? Ό,τι γουστάρουμε εκτός από shotguns. Καλά, ό,τι γουστάρουμε άστο, να μην σε εύκολη. Εκτός από το ραντάρ. Εκτός ραντάρ πάντα. Ναι. Μόνο thermal. Εντάξει, thermal δεν έχω πρόβλημα. Σαν ραντάρ είναι και αυτά, αλλά εντάξει, αυτά βολεύουνε. Ρε αργεί να μας βάλει. Ό,τι να είναι, είναι free for all έτσι. Team deathmatch. Show them. Fuck! Θυμάσαι και την άλλη φορά που μου είχες ρίξει τέτοιο, εγώ περίμενα να μου ρίξεις πάλι έτσι, αλλά... Έφυγε μαχαιράκι, δεν με έβολε. Πώς το... Οκ, θα ξεκινήσει πάλι τα ίδια σκορ με τα άλλη φορά. Ω ναι. Είμαι κάπου που δεν με βρεις ποτέ. Κάνω τον κύκλο. Ναι, είδες. Αρχίδι. Τι ώρα με σκοτώσει ρε φίλε. Μαλάκα δεν βάζω στόχο, χωρίς στόχο σε φάγα. Αν το δεις είναι χωρίς στόχο. Πού είμαι, ξέρεις. Φακ. Γεια σου. Στου καμπέρι και την φωλιά σου. Επειδή είναι καμπέρις. Πώς στο ίδιο σημείο. Φακ, αυτό είναι ούτε κοντά δεν πήγε. Σε είδα την αρχή ρε, που τρέχες. Δεν μ' άρεσε αυτά τα χαμένα το παιδάκι. Σε ό,τι κάνεις, forever. I hate Rangers. Συγκεκριμένα τα Rangers είναι τόσο σπαστικά όμως. Πού σε βάλει ρε. Καμπέρικο style. Θα θέλεις, Βλάκα. Ρε. Θα νιώθω ότι ήταν... Πού στόχευες? Εκεί στόχευες. Έλα. Ναι! Ο γνωστός Καμπέρης επιστρέφει! Γιατί πήρε sniper?
Γιατί? Να γιατί πήρε sniper. Σε χτύπησε καθόλου. Για τον τύπο. Wall hacker. Ναι, καλά. Ακόμα τα έχεις τα wall hack. Το βίντεο καταγράφει, τι λέει. Το ξέρω. Παιδιά, να ξέρετε, αυτός έπαιζε με wall hack παλιά. Δεν παίξετε μαζί του ποτέ. Εσύ με λίγο. Εγώ. Ξέρεις το κύριε. Γιατί μ' αρέσουν αυτά τα σκορ. Πού είστε από κάτω εσύ. Άρε Γιαννάκη, πρέπει να μάθεις ακόμα να παίξεις. Εγώ φταίω, Σου υπέροχο. Θα να καπερώσω. Και τώρα, παιδιά, είναι η ώρα για να αλλάξουμε class. Δεν θα το ξέρει. Ψάχνουμε ένα μετάπτικα. Δεν μια έχω μόνο ένα. Α, και εδώ πέρα αλλάζουμε. Απλώς καθόμαστε εδώ. Οκ, ψάχνουμε. Μην του πείτε, παιδιά, μην του πείτε τίποτα. Ρε Ρουμπά, ήρθες και δεν κλάσεις η ώρα. Τι? Ήρθες, μπράβο. Σκατό Ρουμπά. Το ξέρω. Fuck. Άνοιξα. Shit. Πού είναι. Ω, τέρμα αντίθετη μεριά όταν λέμε. Χα, νοπάκι. Πάει, είναι κανόνιμο, τέλειωσε. Πίστο, πάνε delete το παιχνίδι από το οικοεσίσιο. Sorry. Ο shotgun πρέπει να πω. Πάλι sorry, όχι τελείωσε. Πες μου ότι έπεσες ρε σκατόνομο. Ω, έπεσε. Βέβαια. Κοιτάει. Ξεχνάς το μαχαιράκι. Ξεχνάω ότι πέφτεις από πάνω και δεν κολλώνεις να βγάλεις μαχαιράκι. Πέθανε. Έζησα όμως. Γλίτωσε γιατί είναι. Ναι, δεν το βγάζω μαζί σου. Ναι, επιβιώνω. Τι να επιβιώσω. Με σένα, τίποτα. Ωραία. Μήπως να σταματήσουμε να παίζουμε με τέτοια, γιατί μου σπάνε λίγο τα νεύρα. Γεια. Σφαλάει. Ω, δύο νέοι ήταν. Πέταξε τη μια και έσκασε μια άλλη. Πού είσαι?
Τώρα το κάνεις επιτήσεις να μην μπορώ να ανέβω εκεί πάνω. Friendly areas inbound. Ψυχώς βάρας τελείως αντίθετο. Predator ready for deployment. Μου γιατί αυτό το Αυτοκτόνησες. ναι, μετά το πάνω πλάι. Αυτοκτόνησες, ναι. Μένετε στο chat, πέθανε. Κάπου πολύ καμπέρικα. Δες μου. Αυτή που ήταν το αεροπλάνο που είχα που σπάσει τα νεύρα και λέει από πάνω μου. Οπ, τον χτύπησα, άρα. Εδώ, πού θα ανέβγες πάνω, Εσύ που περίμενες τι μου. Είμαι εκεί στο κάτω. Από μπροστά στο χυψί μου. Εδώ με ανέβγες. Α, σε σκότωσε και For σένα. deployment. Εσύ ξέρω που ξανά είσαι πάνω. Ξέρεις ότι ξανά είμαι πάνω. Εντάξει, Τώρα ανέβηκα ξανά πάνω. Πριν απολαύσα πίστερμαν. εδώ Σε ένα είδα. πλάκι σε πάνω. Όχι! Δεν το περίμενα να φύγει. Είχα προλάβει. Δεν τόσο μαλάκα γελάω. Δεν περίμενες εμένα να κάνω τέτοια μαλακία και να παραλίγο. Μ' αρέσουν τα πλάκια σου. Αλλά προτιμώ το δικό μου. Predator missile inbound. Τα έμαθα πια. Και δεν καθόμουν έτσι. Γιατί τόσο κολόφαρτος. Με φάγες εσύ βέβαια, αλλά έχασε το πίαυλο. Ψάφα. Συγγνώμη, αλλά πέθανες και έβαλες και πάλι τα σπιτά. Το ξέρω, που ξανέβαλα τα. Αυτό μ' άρεσε. Headshot ήτανε. Πες μου ότι ήτανε headshot. Πώς κατάλαβα. Ήτανε από πίσω. Ας ήταν γαμάτο εκεί. Ένα λέει από τα πολλά γαμάτα που κάνεις αυτό το game. Σόφα. What the fuck? Πού με είδες? Σόφα! Σε είδα όταν ανέβαινες και καθόμουν. Πήγε. Ανέβηκε, Δεν ψοφάει ρε! Δεν ψοφάει! Εντάξει, δεν σε περίμενα να πεις αυτό. Εγώ δεν περίμενα να σε φάω. Τι έφαγα τα πλάγια, πριν βάλεις τάξη το πλάγιο. Όχι το έβαλα. Τώρα δεν το έβαλα. Αγνούνι. Μετά το ξαναβάζεις. Έλα. Ναι, είσαι εκεί. Και ρε, εγώ που θα ανέβηκε, προλάβα να το βρω. Ναι, ανέβηκα. Όχι! Payback. Το μίσαι να το δω αυτό. Ξέρεις ότι έχω βάλει fast ρε, όχι. Αν έβαζα εγώ που παιχνίδι θα είχα βάλει fast για πιο γρήγορη να μην πήρω ζωή. Σου δεν προλάβεις κανένας πάνω. Εγώ, Ναι. όλα τα προλαβαίνω. Μάλακα, τα έχω κάνει μέσα και θα με διαβολώ, μάλακα. Με το βαλές. Ο Μιτζέ δεν είχα βάλει tactical.
Το βγάλω. Καλά που μου το πες. Πόσο κολόφαρτο. Πού είσαι? Όχι, όχι. Πάει. Όχι, όχι. Ωραία τούμπα. Πώς έφυγες έτσι από κάτω. Αυτό ήταν κορυφαίο έτσι όπως έφυγες ρε φίλε. Μπορούσα να τα αυτοκτονήσει ρε φίλε και δεν... Το κατάφερα. Ωραία, πολύ ωραίος. Πάλι δεν τρέψα. Ακόμα ζεις. Ακόμα ζω. Ζω για να σε βασανίζω. Κοίτα εκεί. Μα μου το δώσεις πέρα αυτός ρε. Αλλά θα σου σκοτώσω τώρα. Συγγνώμη, πρέπει όμως. Σκάτα ήσυχες σε πετυχαίνει. Πίσω από το βαρέλι. Έπεσε η πιτανίτσα. Nice. Νομίζω ότι θα κάτσω εκεί πέρα. Α, το καλό στο παπά. Τι. Γεια σου. Γεια σου. Τι. Είπα και εγώ γεια. Αλλά πέθανες. Γιατί. Δεκατέσσερα μη. Λεπτά, 5 ώρες. 5 ώρες να ψηφίσω. Friendly Predator vessel inbound. Κάτι μια μέσα στο σπίτι. Καλά που σε είδα που έπαιρνες μέσα. Και έριξα να πήραμε μέσα στο σπίτι κι εγώ. Δεν είμαι καλά. Η πλάκα είναι ότι δεν έχω tactical σε αυτό το class. Δεν μπορώ. Friendly areas inbound. Fuck. Να στρέψει τελείως. Αν μου πει παιδιά έτσι. Ζω και σε είδα. Εσύ υποθέτω θα με δεις τώρα σε ούτε λεπτό μπροστά σου. Το χάρη ότι θα μείνει εκεί πέρα για πολλή ώρα. Κάτσε ανέβηκα εγώ πάνω τώρα. Θα πάρει αυτές. Πού είσαι? Πάνω είμαι. Πού το ξέρεις? Δηλαδή όταν έξω πάνω στην ώρα που σου λέει κερατάς. Ναι. Και πού λέει ότι? Δεν είμαι. Στο λέω κι εγώ. Είμαι παντού και πουθενά. Είμαι τόσο καπέρις που θα ψοφήσω από μόνος μου. Θα σου κάνω τη χάρη, δηλαδή αν με δώσεις εσύ ψοφήσω. Οπότε αλλάζω κλάση κάπου τώρα. Γιατί πέθανες? Αλλάξα κλάση. Ωραίο. Να δω. Όχι ρε πούστη, δεν είναι thermal. Δεν είναι thermal. Πού είσαι εσύ ρε? Εγώ. Ναι. Κάτσε, φάνα τα μάτια.
Την κρυψώνα τη γαμάτη. Είναι πολύ γαμάτη. Γιατί... Άστε να σε πίσω. Α, τόσο γαμάτη την κρυψώνα, Να έρθει κι εγώ, ρε. Με είδες που πυροβολούσα. Α, ωραία. Άρα δουλεύει. Καλά δουλεύει το silence. Πώς θα κάνεις αυτά, ρε? Ποιο? Ποιο πράγμα? Όχι, όχι! Το μ' αρέσει. Βάλτε στο replay, ξέρεις, replay. Εδώ βλέπετε, παιδιά, έχουμε μεγάλη διαφορά. Ναι, 13-35. 35-13, χάνουμε. Σε πίσω. Έχω βαρεθεί να σου το κάνω. Την άλλη φορά πάμε με έξτρα άτομα. Λοιπόν, θα σου κάνει χάρη και θα το τονίσω ξανά. Αλλά αυτή τη φορά δεν νομίζω προλάβαμε να φάση. Όταν αυτοκτονάς παίρνει τζαμπαντές. Παίρνω τζαμπαντές, αλλά δεν παίξει κύριο. Αν τα ρίξω άλλο έτσι. Έλα, βγες έξω. Βγήκα. Τώρα σου δίνω τζάμπα kill. Τόση ώρα. Με κάποιο τρόπο. Πού ήσουνα? Και κάτω. Πού με είδες τώρα, λέει εκεί πέρα. Ανέβηκες πιο πάνω. Βρε, όταν σου λέω ανέβηκα. Και τώρα με το κλάς. Αυτό είναι πολύ πουστή. Ρε, σε βλέπω να πηδάς κάτω και μετά εξαφανίζεσαι. Πώς το κάνεις και πιο κάτω? Τι εννοείς? Σε είδα να πηδάς κάτω και μετά σου πάλι πάνω. Πού σκάει? Μέσα. Μέσα είναι σωστή. Μου μιλάει και θέλει να πούμε να του εξηγήσω κάτι στο Skype σε λίγο. Πώς ήξερες ότι θα βγει να μπορώ? Σε είδα τη σκιά σου. Η σκιά σου φαίνεται στο πλάι. Πώς έτυχε και σε βγάλα ακριβώς από κάτω που λες? Α, κολπάκια. Αυτό κολπάκι ήταν. Δεν το ξέρω. Πάλι ακριβώς. 42 kg ρε Γιάννη, τα παρατάς λίγο. Σόφα ρε αρχίδι! Μ' αρέσει το πλέον. 42 στην 70 τελειώνει. Πότε καλά είσαι. Κάτα πας. Κάτσε. Θα σου έρθω να σου σκοτώσω. Θα περίμενε μάλλον. Θα σου έρθω να σου σκοτώσω. Παιδιά, άμα έχετε Steam, το αντέχω και θέλετε να διένα, να πούμε μαζί. Πάμε κάτω. Σε ακόμα εκεί πάνω είσαι. Σε βλέπω γι' αυτό. Γεια.
Έκανα κρίμα. Είχα κάνει κρίμα ακόμα πάνω. Όχι, γιατί εγώ ανέβηκα ήδη πάνω. Να είμαι πάνω. Πούστη. Αυτό χωρίς λέει. Γιατί αυτό χτώνησε. Ναι. Το λεγόταν το ψεύτικο φεύγω. Το μεταξύ πέρασαν 25,5 λεπτά. Από πότε το ξεκινήσουμε και το σκορ είναι αυτό. Πώς 5,5 λεπτά που είναι, μάθε να μετράς. Τώρα κάπου... Τώρα είναι 25,5 λεπτά. Όχι 20. Εντάξει, συμφωνώ. Έτσι ήμουν σε εκείνη τη γωνία. Αλλά αυτή δεν την κλειδώσες. Μαλάκα τέτοιο γρήγορα, Και δεν είσαι πιο πάνω, κρίμα. Ποιος που είχα βάλει κάτι πέρα. Πούστη. Με είδες είναι. Σε είχα δει και καμπέρωσε. Πάλι. Την έφαγες αλλά φυσίδες. Το ξέρω τι. Αλλά αυτή δεν την κλειδώνεις. Αυτό ήταν σίγουρο. Συγγνώμη Γιάννη, αλλά πρέπει να ανέβω και εγώ το έτσι. Να ανέβεις λίγο. Το είχαμε για τα kill που είχαμε. Αυτό ήταν ήχος κλείσει. Είναι. Α, είπα και εγώ. Έλα, θα δει με βρεις να το σκούσεις. Θα πάρεις άλλο kill. Είσαι. Ευκαιρία που είναι αυτό, θα το δώσεις. Εγώ, καθόλου. Ήξερα ότι έχεις πέσει πίσω. Πώς μέσα από τον τοίχο. Τι τείχο ρε, δες το βίντεο. Μέσα από τον τοίχο χτύπησες όλες φορές. Πάρει. Είσαι λουμπάκι, ανέβηκα πάνω, άλλαξα όπλο μέχρι να αλλάξω. Ακόμα δεν με σχολιάσαι. Ναι, δεν είπα ότι προβολάω στα γρήγορα. Φακ. Το έκανες επιτίδης για να έρθεις και κάτω να με φας, Δεν κοιτάει. Τόσα φλάς. Τόσα φλάς που ρίξες, τόσα φλάς. Δύο. Yep. You σίγουρα. You σίγουρα. Μαλάκα τι κατά όπλο είναι αυτό που έχεις. OP. Τι όπλο είναι, λέγε. Μάκρυ. Όχι σιγά μην αυτό μάθω. Γιάννη έμεινα πως φέρες, είσαι τυχερός, 33 μου. Δηλαδή πάω να σκοτώσω δύο φορές. Στο φράω. OPG. Θα αλλάξω κλάση, θέλω τώρα έχω πάρει πάλι το αρχικό. Με το θέρμα. 5 συνεχούμενα εκεί. Και έμεινα με 22 σφαίρες. Να πάρω λέει το πλάκι σου. Όχι. Αυτό είναι καλύτερο. Σημαντεύει αυτόματο και τους όλους. Πάρει ασμαδεύει. Κάνω σε δω το βίντεο και έχεις βάλει και να ψάξεις ένα πίσω. Όταν είναι παραλίγο... Κρίμας. Αγαπάω τα Ranger. I love you Ranger. Πάμε κι άλλο ένα. Τα. Γιατί τόσο φέρει, γιατί. Πες μου. Φακ. Δεν πρόλαβα να στρίψω. Friendly areas inbound. Κραπ. Γιατί εγώ πάντα με. Και πήρα απλό. Missile inbound.
πέταξα πάνω, όχι! Φίλαρα. Ναι, εντάξει, ξέρουμε ότι τελειώσαμε. Σε είδα έτσι. Σκότωσα έτσι. Πολύ όπι αυτό το vlog. Και μιλάμε με δέσπες. Κάθος πίσω να ήταν έτσι. Με είδα αυτό σάτρα. Αλλά μισάρει. Πες το, σακάρι. Και ναι, έκανα last kill. Και γλίτωσα την τελευταία σου την nade. Καριόλι! Οκ, παιδιά, και αυτό ήτανε. Έχασα ξανά από αυτόν. Αυτό ήταν, παιδιά, το βίντεο μας για σήμερα. Αυτό το σάκερ. Τα λέμε την επόμενη φορά. Άλλο ένα νουμπάκι.